παλικάρια, τι θα πάρουμε? Γεια σου ρε φιλαράκο. Εγώ θα πάρω μια κοκορέτσι. Τρελάθηκες, Τι ρε? Με αλλοιωμένα έντερα τα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Δεν έχεις άδικο. Καλά, φέρετε μου μια μοσχαρίσια τότε. 2 λόγια μου έχω να σου πω. Τρελές αγελάδες. Ναι. Ένα σουβλάκι κοτόπουλο θα ήθελα. Καλά ρε παιδιά, εντάξει, μια πλάκα έκανα. Μία μύδια σαγανάκι παρακαλώ. Εσύ Αντώνη, από πότε τα έχουν κατεψυγμένα αυτά τα πράγματα εδώ, τα βγάζουμε στο στόμα μας? Καλά, φέρετε μου μία πατάτες τηγανιτές σκέτη. Όχι ρε, ούτε να το σκέφτεσαι. Πατάτες τηγανιτές. Ξέρεις τι λάδια για να μην σου πω σε τι λύπη τα τηγανίζουν αυτά τα πράγματα. Καλά, τότε θα πάρω ένα ποτήρι νερό μόνο. Το νερό έχει κάτι, βακτηρίδια και κολυμπάνε. Τέτοια με το συμπάθειο. Δεν μου λέτε λίγο αέρα κοπανιστό, μπορώ να παραγγείλω? Ούτε να το σκέφτεσαι. Τώρα με τους νοτιάδες φέρνει από τη Σαχάρα αυτή την κόκκινη τη σκόνη που μπαίνει μέσα να πούμε στα πνευμόνια και σου κάνει μεγάλη ζημιά. Να φάω το ταβερνιάρι. Άρα με τα αστεία σου. Άστα Αντωνάκη, έχω δει τις εξετάσεις που έχει κάνει. Έχει ψηλό ζάχαρο αυτός, άστο. Έχει. Εντάξει ρε παιδιά, χάρηκα έτσι που βρεθήκαμε, που φάγαμε, που τα είπαμε. Τα ξαναλέμε. Κάτσε μισό λεπτό. Να σκέφτομαι, αφού φάγαμε τόσο όμορφα, δεν πάμε να φάμε και κανένα γλυκάκι? Γλυκό, τρελός είσαι ρε. Εσείς με τι απαγορευμένες σκόνες γάλακτος θα φτιάχνουν αυτά τα γλυκά? Δεν είμαστε τέτοια. Έχεις δίκιο. Άντε να είστε καλά ρε παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.